την έναρξη των θερινών υποκρατίων 2023 του ΔΟΠΑΒ του Δήμου της ΚΟ. Οι πολιτιστικές εκδηλώσεις του τόπου μας ξεκινούν με ένα υπέροχο ταξίδι σε μουσικές διαδρομές με συνοδοιπόρους τον Σταύρο Ξαρχάκο, τον Γιάννη Κότσιρα και την Ηρώ Σαΐο. Η συγκεκριμένη συναυλία είναι μια συνδιοργάνωση της Περιφέρειας Νοτίου Αιγαίου του ΔΟΠΑΒ του Δήμου ΚΟ με μέγα χορηγό τη Μαρίνα ΚΟ και με τη στήριξη του Διεθνούς Ιπποκρατίου Ιδρύματος. Ο Σταύρος Ξαρχάκος είναι ο κορυφαίος συνθέτης που έχει συντροφεύσει με τη μουσική του γενιές Ελλήνων από τη δεκαετία του 60 μέχρι και σήμερα. Σε αυτό το σημείο καλούμε στο βήμα την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, την κυρία Σέβη Βλάχου, για να κηρύξει την έναρξη των υποκρατήρων. Η ΚΟΣ είναι εδώ απόψε. Σας ευχαριστούμε. Σας καλωσορίζουμε. Η ΚΟΣ του Ιπποκράτη, η ΚΟΣ της εξωστρέφειας, η ΚΟΣ της συνεργασίας είναι αυτή που αγαπάμε, αυτή που ονειρευόμαστε, αυτή που θέλουμε και το αποδεικνύετε όλοι εσείς που είστε απόψε εδώ. Ένα θερμό χειροκρότημα για όλους εσάς. Σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Και με τον σπουδαίο, τον έναν, τον μοναδικό, τον μεγάλο μουσικοσυνθέτη που έχει σφραγίσει εδώ και 60 συν 1 χρόνια τον ελληνισμό, την ελληνική ιστορία, την ελληνική μουσική και τον πολιτισμό, τον Σταύρο Ξαρχάκο, κηρύσουμε την έναρξη των φετινών Ιπποκρατίων 2023. Σας ευχαριστούμε. Με τον κύριο Τάλαρο, εκπρόσωπο του Διεθνούς Ιπποκρατίου Ιδρύματος, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλώς ήρθατε. Χαιρόμαστε που όλοι οι ΚΟΣ είναι απόψε εδώ μαζί μας. Θα ευχαριστηθούμε τη βραδιά, θα καμαρώσουμε τον συνθέτη, τον μοναδικό συνθέτη στην Ελλάδα. Χαιρόμαστε που σας βλέπουμε και μας στηρίζετε. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερο για να στηρίξουμε και τον Δήμο και την Περιφέρεια. Σας αγαπάμε όλους και χαιρόμαστε που σας βλέπουμε. Συγχαρητήρια στους συνεργάτες. Περιφέρειας Νοτίου Αιγαίου που είναι συνδιοργανωτής της συναυλίας, ο έπαρχος Κόνης Ήρου, κύριος Ιωάννης Καμπανής. Αξιότιμες κυρίες και κύριοι, εκ μέρους της Περιφέρειας Νοτίου Αιγαίου, η οποία είναι συνδιοργάνωτρια της εκδήλωσης αυτής, καλωσορίζω στο όμορφο νησί της ΚΟ τον γίγαντα μουσικοσυνθέτη Σταύρο Ξαρχάκο. Καλωσορίζω επίσης τους εξαιρετικούς τραγουδιστές, οι οποίοι τον συνοδεύουν, τον κύριο Κότσιρα και την Ηρώ Σαΐα, καθώς επίσης όλους τους συντελεστές της εκδηλώσεως αυτής. Θερμά συγχαρητήρια στον φίλο μου Μανώλη Καβουκλή, τον αθόρυβο άνθρωπο, ο οποίος εδώ και μήνες πολλούς συνέβαλε στην πραγματοποίηση της εκδήλωσης αυτής. Ευχαριστώ πολύ. Μανώλη Καβουκλή, σαν φίλος του κύριου Σταύρου Ξαρχάκου, ελάτε κι εσείς για ένα σύντομο χαιρετισμό. Πολλά τα φώτα, αλλά απόψε δεν έχαθη το φεγγάρι. Ίσως έγραφε ο Νίκος Γκάσος. Το λαμπρό και άπλο το φως του δίνει λάμψη στη βραδιά. Όμως, το φως και ο ήχος της μουσικής και των τραγουδιών του σπουδαίου Έλληνα του κόσμου Σταύρου Ξαρχάκου είναι βέβαιο ότι θα εφράουν την ψυχή μας. Ένα χρόνο πριν, με το να ήμουν στο Αριστοτέλη Παυλίδη, στο οποίο τη μνήμη είναι αφιερωμένη και από την βραδιά, είχαμε την ιδέα και ξεκινήσαμε να πραγματοποιήσουμε αυτή την εκδήλωση στο σκληπείο της ΚΟ. Θέλει αρετή και τόλμη το τραγούδι, έχει πει ο Σταύρος Ξαρχάκος. Ακριβώς όπως και ο ποιητής Ανδρέας Κιάλβος αναφερόταν στην ελευθερία, πόσο μάλλον στους δύσκολους καιρούς μας. Τα τραγούδια είναι σύμμαχοι στον αγώνα για μια καλύτερη ζωή, είπε επίσης ο Σταύρος Ξαρχάκος. Ακριβώς γι' αυτό και η Ελλάδα μας, το Αιγαίο μας και οι άνθρωποι του σε αγαπούν και θα σε τραγουδούν για πάντα, Σταύρο Ξαρχάκο.
Τώρα ο Δήμαρχος Κώθη, ο Δόσης Νικηταράς, θα βραβεύσει τον κύριο Σταύρο Ξαρχάκο και την πολύτιμη προσφορά του στη μουσική της Ελλάδας. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι γιατί είσαστε όλοι εδώ. Χαίρομαι γιατί τελικά σοφά πράξαμε και επιλέξαμε αυτόν εδώ τον χώρο, γιατί στον πολιτισμό δεν μπορεί να υπάρχουν αποκλεισμοί. Χαίρομαι γιατί όλοι οι κόσμοι είναι απόψε εδώ, όλοι οι κόσμοι θα απολαύσει το μεγάλο Σταύρο Ξαρχάκο, γιατί ο πολιτισμός ενώνει, η μουσική ενώνει και οι κόσμοι ταξιδεύει μαζί του απόψε. Δεν έχουμε άλλα λόγια να πούμε για αυτή την μεγάλη μορφή του τραγουδιού. Να τον καλέσω εκ μέρους του κουακού λαού, να του απονείμω με απόλυτο σεβασμό μια τιμητική πλακέτα για αυτή την μακροχρόνια προσφορά του στον τόπο, στο τραγούδι, στην τέχνη, στον πολιτισμό.
υπάρχει μόνο μοναξιά. Τρομοκρατία. Και μια Ιθάκη βουλιαγμένη πολιτεία. Αυτός ο κόσμος θα είναι ίδιος με τον Άδη.